Οι καλόγεροι παρέδωσαν στους Τούρκους την πόλη διότι είχε αρχίσει η επανελλήνιση. Είναι γνωστόν πως κατά την άλωση της Κωνσταντινούπολης οι ρασοφόροι λειτουργήσαν ως πέμπτη φάλαγγα, καλλιεργώντας κλίμα ητοπάθειας αντιτιθέμενοι στην ένωση των εκκλησιών, λέγοντας πως είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει, είτε ερχόμενοι σε απευθείας συνομιλίες με τους Οθωμανούς. Τις προδοσίες των ρασοφόρων προσπαθεί μέχρι και σήμερα η Εκκλησία να καλύψει με το παραμυθάκι της ξεχασμένης Κερκόπορτας, λες και πρόκειται για μια απλή πόρτα που έκλειναν με ένα πόμολο που δεν ασφάλιζε καλά. Βεβαίως, για να είμαστε ακριβοδίκαιοι, ακόμα κι αν παρακάψουμε το γεγονός πως τουλάχιστον 30.000 ρασοφόροι μπέρδονταν και έτρεφαν προκτό, κατά την έκφραση του Δημήτρη Λιατίνη, στα πάμπολα μοναστήρια και τις εκκλησίες της περιοχής της Κωνσταντινούπολης, μόνο εντός της πόλεως υπήρχαν, όπως λέγεται, 300 μοναστήρια με 10.000 καλόγερους, ενώ διάφορες αναφορές και εκτιμήσεις ανεβάζουν το συνολικό αριθμό έως και 300.000, όταν την ίδια στιγμή την άμυνα της πόλης προσπαθούσαν να κρατήσουν με τα βίας 10.000 άντρες απέναντι στις 150.000 περίπου Οθωμανούς πολιορκητές. Δεν θα πρέπει να αγνοήσουμε και να παραγνωρίσουμε το γεγονός πως το πλάι των ρασοφόρων αυτών συντάχτηκαν και πολλοί κοσμικοί που, βλέποντας το τέλος να πλησιάζει, προσπάθησαν να περισσώσουν ό,τι μπορούσαν. Η Κερκόπορτα, που αξίζει να σημειώθει ότι χρησιμοποιόταν κυρίως από τους μοναχούς, ό,τι και αν συνέβη, δεν έφερε το αποφασιστικό πλήγμα στην ήδη παραπέουσα Κωνσταντινούπολη. Στην πραγματικότητα, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία είχε πάψει εκ των πραγμάτων να υφίσταται αρκετά χρόνια πριν και είχε περιοριστεί στην περιοχή της Κωνσταντινούπολης. Οι Οθωμανοί είχαν κατακυριεύσει την άλλοτε κρατεά αυτοκρατορία και το μόνο που έμενε ήταν η χαριστική βολή, το κερασάκι στη τούρτα, η τυπική κατάληψη της πρωτεύουσας. Και λέμε τυπική γιατί ουσιαστικά η Κωνσταντινούπολη είχε υποταχθεί όταν πλήρωνε φόρο υποτέλειας. Η Κωνσταντινούπολη έπαψε να έχει τον έλεγχο των στενών από τη στιγμή που οι Τούρκοι ευθαρσώς έκτισαν δίπλα στην πόλη, στον Βόσφορο, το κάστρο Ρούμελι Χισάρ, και φορολογούσαν τα διερχόμενα πλοία. Η Κερκόπορτα, που παρεπιπτόντος δεν μνημονεύεται ούτε στο χρονικό του Φρατζή ούτε του Μπαρμπάρο, είτε ξεχάστηκε ανοιχτή, είτε το πιθανότερο την άνοιξαν κάποιοι από μέσα, δεν συνέβαλε αποφασιστικά στην κατάληψη της πόλης. Άλλωστε οι Τούρκοι είχαν ήδη σκαρφαλώσει τα μισογκρεμισμένα τείχη και εισέβαλαν στην πόλη. Επέφερε όμως ένα άλλο πλήγμα. Συνέβαλε στον εγκλωβισμό και στην παρεμπόδιση διαφυγής των αλλοφρονούντων κατοίκων. Όχι όλων βέβαια, γιατί πολλοί και κυρίως οι ανθενωτικοί κλείστηκαν στις εκκλησίες και το άβουλο και φαντασμένο θρησκευτικό πλήθος έψελνε μυρολατρικά «Κύριε ελέησον» και περίμενε βοήθεια από τον ουρανό. Το άνοιγμα της Κερκόπορτας όμως εξυπηρετούσε ένα πολύ πιο ουσιαστικό σκοπό. Το Κοράνι προβλέπει την προστασία των απίστων κατοίκων μιας πόλης που παραδιδόταν οικειοθελώς. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να ζητηθούν τα βασικά κίνητρα αυτών που άνοιξαν την Κερκόπορτα, είτε ρασοφόρων, είτε κοσμικών, είτε και των δύο μαζί. Δεν είναι άλλωστε τυχαίο πως η περιοχή που βρισκόταν η Κερκόπορτα, όπως και αρκετές ακόμα, δεν πειράχτηκε από τους Τούρκους. Τα παραπάνω ενισχύει και ένα έγγραφο που φέρει το τίτλο «Η πτώση της Κωνσταντινουπόλεως» και το οποίο συνέταξε η Θεοδόρα Φρατζή, κόρη του πρωτοβεστιάριου του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου Γεωργίου Φρατζή. Η Θεοδόρα Φρατζή ήταν σύζυγος του στρατιωτικού συμβούλου του αυτοκράτορος Εδουάρδου Ντεριστών
Το έγγραφο εκδόθηκε στην Αγγλία το 1454, όπου είχαν καταφύγει και οι δύο μετά την άλωση. Στο έγγραφο αυτό περιγράφεται μεταξύ άλλων και μία περίπτωση συναλλαγής ρασοφόρων και κοσμικών με τον εκπρόσωπο του Μωάμεθ το Β του προφητή Ρεσίτ Πασά της Ανδριανούπολης, λίγες μέρες πριν την κατάληψη της πόλης. Οι συναντήσεις γινόταν κρυφά τη νύχτα φυσικά, στο μοναστήρι της Αγίας Ευθυμίας, και κατά τύχην υπέπεσαν στην αντίληψη του Εδουάρδου Ντεριστών. Από πλευράς των ρασοφόρων στις διαπραγματεύσεις αυτές έλαβε μέρος ο ιεροκήρυκας της Αγίας Σοφίας Ιωάσαφ, και από πλευράς των κοσμικών ο Μέγας Δούκας Λεόντιος και ο αρχινάβαρχος Νεόφυτος. Παρατίθεται ο διάλογος μεταξύ των δοσύλλογων και του Ρεσίτ Πασά, έτσι όπως διασώθηκε και δημοσιεύθηκε. Περιοδικό Δαυλός, Μάρτιος του 1993. Μέγας Δούκας Λεόντιος. Πρέπει να είμαστε εξασφαλισμένοι από όλες τις πλευρές, Πασά μου. Εσείς ζητάτε όρκους, ενέχειρα και ομήρους, χωρίς να μας προσφέρετε τίποτα. Ρεσίτ Πασάς. Ο αρχηγός των πιστών, ο Μωάμεθ, όσο εξαρτάται από αυτόν, επιθυμεί να μην χυθεί το αίμα υπηκόων του, καθώς και ναζωραίων, γιατί έτσι μας προστάζουν τα ιερά μας βιβλία που γράφουν εχμαλωσία στους άπιστους και θάνατος στους αποστάτες. Με έστειλε λοιπόν να συνθηκολογήσουμε μαζί σας, όχι γιατί αμφιβάλλει πως ο Αλλάχ θα του παραδώσει την Κωνσταντινούπολη, αλλά γιατί θέλει να χαθούν όσο γίνεται λιγότεροι άνθρωποι για την απόκτησή της. Ιωάσαφ. Αυτό μπορεί να γίνει. Να πεις όμως στο Σουλτάνο σου ότι αν θεωρεί ότι μπορεί να καταλάβει την πόλη πολεμώντας, κάνει λάθος. Θα πρέπει να ρίξει στη μάχη όλο το στρατό του και ολάκερο το πυροβολικό. Και τότε πάλι, μα τους Αγίους Αναργύρους δεν είναι σίγουρο πως θα νικήσει. Ρεσίτ Πασάς. Σας ακούω λοιπόν. Πέστε μου τις προτάσεις σας. Ιωάσαφ. Δεν είναι καθόλου δύσκολο να θυμηθείτε όσα θα ακούσετε και να τα πείτε στον αφέντη σας. Πρώτον, οι 10 κυριότερες εκκλησίες και η Αγία Σοφία να μείνουν στους χριστιανούς, καθώς και όλα τα μοναστήρια με τις περιουσίες και τα εισοδήματά τους. Δεύτερον, ζητούμε εγγυήσεις της ζωής, προσώπων, ιδιοκτησίας, οικείων, γέων, υπηρεσιών και όλων εκείνων, τα ονόματα των οποίων αναφέρονται μέσα σε αυτό το έγγραφο που σας παραδίδω. Και τρίτον, οι χριστιανοί που θα σωθούν να μην υποχρεωθούν να αλλάξουν τρόπο ντυσίματος και να έχουν δικαίωμα να καβαλάνε άλογο. Επίσης να μην καταπιέζονται θρησκευτικά. Οι συναντήσεις αυτές γνωστοποιήθηκαν στο Κωνσταντίνο του Παλαιολόγο, αλλά αποφάσισε να μην τους συλλάβει μέχρι να μάθει την απάντηση του Μωάμεθ τη Β. Στην επόμενη συνάντηση το λόγο πήρε πρώτος ο Ρεσίτ Πασάς. Ρεσίτ Πασάς, σας αναγγέλουμε ότι σύμφωνα με όσα είπαμε στη τελευταία μας συνάντηση, οι σύντροφοί μου και εγώ ήρθαμε σε επαφή με τον σεβαστό μας Σουλτάνο στην Ανδριανούπολη. Ιάσαφ. Ελπίζω ότι η συνάντηση του Σουλτάνου θα είναι ευχάριστη για όλους. Ο κίνδυνος αυτών των συναντήσεων είναι πολύ μεγάλος για εμάς. Εσείς δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Αν και η διαπραγμάτευση αποτύχει, εμείς θα έχουμε πάντα το φόβο μήπως και μαθευτούν αυτά που συζητάμε, ενώ εσείς θα πάρετε αμοιβή από τον Κύριό σας για αυτήν την αποστολή. Ρεσίτ Πασάς. Οι όροι του Σουλτάνου είναι ευνοϊκοί για όλους, εκτός αν παρά την απελπιστική σας θέση φανείτε άνθρωποι παράλογοι. Ιωάσαφ. Η θέση μας βρίσκεται στα χέρια του Θεού και δεν ήρθαμε εδώ για να ακούσουμε απειλές. Προχώρασε παρακαλώ στην απάντηση. Έχει όμως υπόψη σου ότι όποιες και αν είναι οι συνέπειες αυτών των νυχτερινών μας συναντήσεων, είναι η τελευταία φορά που μαζευόμαστε εδώ. Ρεσίτ Πασάς.
Για πρώτη πρόταση, δηλαδή για τις 10 εκκλησίες και τα μοναστήρια καθώς και για τις εκκλησιαστικές περιουσίες, ο Σουλτάνος λέει ναι, σας τα παραχωρεί. Για τη δεύτερη λέει ναι, σαν εγγύηση ορκίζεται στο Άγιό μας νόμο. Για τη τρίτη λέει μερικώς ναι, γιατί μουφτίδες δεν συμφωνούν να υπέβουν οι χριστιανοί σε άλογα. Διέταξε να εξηγούν αυτοί που θα παραδώσουν την πόλη. Μετά το τέλος της συνάντησης, συνελήφθησαν όλοι οι συνωμότες και οδηγήθηκαν στον αυτοκράτορα. Ο αρχηγός της συνωμοσίας, Ιωάσαφ, όχι μόνο δεν αρνήθηκε την ενοχή του, αλλά καυχήθηκε για την προδοσία του, αιτιολογώντας την πως προτίμησε να σώσει την Εκκλησία από τους άζυμους καθολικούς και την βλεβηρά ένωση. Ακόμη και αν αυτό θα έπρεπε να βάλει τέλος στην ύπαρξη αυτής της αυτοκρατορίας. Θεωρώντας ότι η πτώση και η κατάκτηση της πόλης είναι μοιραία και αναπόφευκτη, λέει καταλήγοντας: τι χρειάζεται λοιπόν υπέκφυγες, ό,τι είναι να γίνει ας γίνει. Ο παλαιολόγος του απάντησε επικαλούμενος την προδοσία του Ιούδα: αφού ήταν θέλημα Θεού να σταυρωθεί ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, τότε καλά έκανε ο Ισκαριώτης και τον πρόδωσε. Άρα σε ρωτώ, ο Ιούδας είναι συγχωρετέος? Ο Ιωάσαφ μπροστά σε αυτό το επιχείρημα προτίμησε να μην απαντήσει με τη γνωστή ξύλινη και υπεκφυγή εκκλησιαστική γλώσσα, λέγοντας: πεθαίνω μαχόμενος κατά της ένωσης των εκκλησιών. Σήμερα με κρίνεις εσύ, αύριο ο Θεός θα δικάσει εσένα. Φτάνουμε λοιπόν στις μέρες όπου η Εκκλησία εντελώς υποκριτικά και με θράσος 1000 καρδιναλίων και άλλων τόσων θρηνεί το μαρμαρωμένο βασιλιά, που κάποτε θα αναστηθεί και θα ξαναπάρει την πόλη που οι ίδιοι οι ρασιοφόροι έκαναν τα πάντα για να πέσει στα χέρια των Τούρκων. Ας μην ξεχνάμε την αλυσμόνητη ρίση του Πατριάρχη Γενάδιου, που έβγαινε στους δρόμους και καταργιόταν το παλαιολόγο μόλις έπεσε η πόλη. Δεν βλέπετε ότι η Ορθοδοξία ενθριάβευσε? Από τους νυν ουδέν πλέον φοβείται, όπως και έκαναν τα πάντα για να μην φύγει από τα χέρια τους. Βλέπε αφορισμούς και προδοσίες. Είναι αληθινά θαυμαστό τι καταστάσεις μπορεί να πραγματοποιήσει η περίφημη ελληνοορθόδοξη παράδοση. Ας μην ξεχνάμε πως την έλευση του ίδιου Αγγέλου Κυρίου, που σύμφωνα και πάλι με την ελληνοορθόδοξη παράδοση παρέλαβε τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο και τον μαρμάρωσε, μέχρι την μεγάλη ώρα που θα επέστρεφε και πάλι για να ξαναπάρει την πόλη. Προφήτευαν οι ανθενωτικοί ρασοφόροι πριν την άλωση, μόνο που θα ερχόταν για διαφορετικό σκοπό, να καθαρίσει το Παλαιολόγο και να ορίσει άλλον αυτοκράτορα, προφανώς ανθενωτικό. Ως τέτοιο θείο σημάδι μάλιστα ερμήνευσαν μια έκκληση της Σελήνης που συνέβη τις 23 Μαΐου του 1454, σπέρνοντας το πανικό και ενισχύοντας τις υπομονετικές ενέργειες. Αλλά μιας και έγινε αναπόφευκτα η αναφορά στο Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, θα ήταν σκόπιμο να ληφθεί υπόψη και κάποιες παράμετροι λιγότερο γνωστές που αφορούν το θάνατό του. Γνωρίζουμε σήμερα από το χρονικό του Γεωργίου Φρατζή, ο Παλαιολόγος έπεσε ηρωικά μαχόμενος, και όταν αναγνωρίστηκε από τους Τούρκους το πτώμα του, από τους χρυσούς δικέφαλους αετούς που κοσμούσαν τα πεδιλά του, αποκεφαλίστηκε και το μεν κεφάλι εστάλει ως τρόπαιο στην περιφορά της Οθωμανικής κτήσης, ενώ το σώμα του παραδόθηκε στους χριστιανούς για να ταφεί με βασιλικές τιμές. Το ερώτημα που αμέσως προκύπτει είναι πού είναι ο τάφος του, γιατί από τη στιγμή που οι Οθωμανοί παρέδωσαν, όπως λέγεται, το σώμα του, δεν υπάρχει κανένας λόγος να το θάψουν κάπου κρυφά, εκτός και αν το εξαφάνισαν οι ανθενωτικοί. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν θα είχε διασωθεί από μάρτυρες αυτός ο τόπος. Αντί αυτού γίνεται βορβαδισμός
ανοησιών περί μαρμαρωμένου βασιλιά. Κάποιοι εθεροβάμονες, παραμυθατζίδες, μάλιστα επικαλούνται μέχρι σήμερα και μαρτυρίες Τούρκων, οι οποίοι λένε ότι γνωρίζουν που βρίσκεται ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Υπονοείται κάπου στα υπόγεια της Αγίας Σοφίας. Ο ενετός γιατρός Νικολό Μπαρμπάρο γράφει πως για τον αυτοκράτορα κανένας δεν μπόρεσε να μάθει ποτέ είδηση για τις πράξεις του. Ούτε ζωντανός βρέθηκε και ούτε νεκρός, αλλά μερικοί λένε ότι τον είδαν ανάμεσα στα πτώματα των σκοτωμένων. Μήπως θα πρέπει να αξιολογηθούν καλύτερα και οι εκδοχές που αναφέρονται σε τουλάχιστον 3 χρονογραφήματα του Επισκόπου Σαμουήλ, του Αρμενίου Αβραάμ από την Άγκυρα και του Νικολά της Τούκια, που συμφωνούν με αυτές. Ο παλαιολόγος δεν σκοτώθηκε στη μάχη, αλλά τις κρίσιμες στιγμές κατέφυγε σε πλοίο και διέφυγε. Άλλωστε, η εικόνα που προκύπτει από τα περισσότερα χρονικά είναι ότι αυτοί που αντιστάθηκαν περισσότερο ήταν οι Γενουάτες, μισθοφόροι. Αν και ο αρχηγός τους, Τζοβάνι Τζιουστινιάνι, εκατέλειψε αυτό στη μάχη 2 ημέρες πριν την άλωση, παρά οι ίδιοι Βυζαντινοί. Όλα αυτά στη κρίση του καθενός.